Και αν είστε άρρωστοι, μην προσπαθείτε να βρείτε, να κατηγορήσετε το Θεό που είστε άρρωστοι. Συμφιλιωθείτε με την αρρώστια. Γίνετε ξενιστές μιας άδειας φυσιολογικής μεταβολής σκέψεως, η οποία λέει τι? Αγαπώ το Θεό, αγαπώ το σώμα μου, αγαπώ την αρρώστια, αγαπώ το θάνατο. Όλοι, κυρία μου, κάποια μέρα εκεί θα καταλήξουμε. Είτε είσαι μεγάλος, τρανός, πλούσιος, φτωχός, νέος, άσχημος, γέρος. Όλοι στο χώμα θα καταλήξουμε. Ποιον θα μας βρούμε εκεί όμως? Οι άθεοι μας λένε το τίποτα. Το σκουλίκι. Εμείς όμως πιστεύουμε. Πιστεύουμε στον Κύριο μόνο σου Χριστό. Ξέρουμε ότι όταν τα μάτια μας κλείσουν, όταν το χώμα σκεπάσει το σώμα μας, όταν το σώμα μας αρχίσει να σαπίσει, να γίνεται ένα κομμάτι από το χώμα το ίδιο, τότε ο Κύριος θα έρθει, θα προστρέξει, θα μας ξεχώσει από το μνήμα, θα μας βγάλει και θα μας σηκώσει ψηλά στη βασιλεία των ουρανών. Πολλοί, με συγχωρείτε που γελάω, αλλά πολλοί δεν πιστεύουν ότι υπάρχει κόλαση και παράδεισος. Δεν γνωρίζουν οι αφελείς ότι μαζί με τον παράδεισο υπάρχουν και τα ναρκωτικά, υπάρχει και το χασίς. Ναι, το χασίς. Στην ουσία ο παράδεισος βρίσκεται πάνω στη γη. Ο Θεός εκδιώχνοντας μάλλον τον Αδάμ και την Εύα από τον παράδεισο, τους έδωσε μερικά σποράκια να φυτέψουν ως, αν θέλετε, ένα δώρο, μία υπόσχεση ότι κάποτε θα ξαναγυρίσω στον παράδεισο. Έτσι, ο Αδάμ και η Εύα από τα χρόνια εκείνα τα παλιά, της Παλαιάς Διαθήκης, φύτεψαν τα σπόρια τους, καλλιέργησαν την κάναβη, την τρίγησαν, την κάπνισαν και έκλασαν πάνω τους.